χάρις η πάντοτε τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ελείποντα αναπληρούσα. Προκυρίζεται βασίλειον των ευλαβέστατων διάκονων εις πρεσβύτερων. Ευξόμεθα ούν υπερ αυτού, ή να έρθει επ' αυτόν η χάρις του Παναγίου Πνεύματος. αγαθών και σύγχρονο ξαναναπέμπουμε, τον Πατρί και το Υιό και
χάριτος του Παναγίου και τελετουργικού πνεύματος, προκηρύσσεται σε αρχιμανδρίτη της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών βασιλεύ προαιώνιε ο ημίνο καλός και αρχηγέτης της δοκιμής μάχας, ότι ψυχήν θέμενος υπέρ των ιδίων προβάτων, ο ημών ένθαρνος οι δύο ή τρεις γυμμένοι στο ημών όνομα, εκεί ημίεν μέσω αυτών. Αυτός και είναι επιφύτησον τη συνελεύση ταύτη δια της χάριτος του Αγίου Σου Πνεύματος και των παρόντα δούλων Σου, Βασίλειων, Ιερομόναχων, των προκυριστέντα εις Αρχιμανδρίτην δόκιμων και εξαίρετων μέρους ανάμειξων, κατεύθυνον αυτού τα σοδούς, όδησον την διάνοια και των θείων Σου κόβων εμφύτευσον την καρδία αυτού, ώστε αμέμπτος και κατά το Άγιον Σου θέλημα πολιτεύεστε, Χριστώσε και εν αληθεία εξυπηρετήν τες κρύες της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως, παντής θέλει τα συμφέροντα προτιμούμενος, την ψυχήν αυτού και το σώμα διατήρησον εκ πάσης εμπειρίας και κληρονόμων ποιήσεων της βασιλείας Σου. Εσύ ο σωτήρ ημών και εσύ την δόξα και προσκύνησιν αναπέμπομεν στο ανάρτου Σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό Σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άξιος. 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 που χειροτονήθηκε σε πρεσβύτερο
προγυρίστηκε σε αντιμαντρίτο και πνευματικό. Γόνος του συμπολίτη μας επιτυχημένου επιχειρηματία Σταύρου και της ευσεβούς συζύγου του Ασπασίας, αφού ανδρώθηκε επί 17 πνευματικά στο Άγιον Όρος, στο περιμόνι της Παναγίας μας, με την ευχή του γέροντά του Αρχιμανδρίτου Γεωργίου Καψάνη, καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Οσίγου Γρηγορίου, επιστρέφει στο Ρέθινο και αναλαμβάνει το δύσκολο αλλά ελπιδοφόρο έργο της αναστηλώσεως και επαναλειτουργίας της ιστορικής Ιεράς Μονής του Αγίου Παύλου στου Γάλλου. Και ο πατήρ Κωνσταντίνος Πλουσής, του Στεφάνου και της Κλεάνθης, από την Εύανδρη Ομόφωνη των Ανογείων, αφού ολοκλήρωσε τις σπουδές του στην Ανωτέρα Εκκλησιαστική Σχολή της Κρήτης, στο Ηράκλειο, και νυμφεύτηκε πρόσφατα την εκλεκτή της καρδιάς του Εκατερίνη, χειροτονήθηκε σήμερα σε διάκονο και προορίζεται να εργαστεί στην ενορία του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης της πόλεως μας, υπό την καθοδήγηση του νέου προϊσταμένου της ενορίας, πατρός Αντωνίου Ανδρεδάκη, σε συνεργασία με τον άλλο μέλη, τον πατέρα Δικουστέλη Καριανάκη. Εύχομαι και φαντάζομαι ότι εκφράζω και τις δικές σας ευχές, ο Άγιος Θεός να ενδυναμώνει, να καλοφωτίζει και να στερεώνει τους αδελφούς νέους ειδικούς, ώστε ως οικονόμοι των θείων μυστηρίων του Κυρίου μας να έχουν την έγνοια που είχαν και οι Άγιοι της παραδόσεώς μας και να βλέπουν τις διάφορες αγιαστικές πράξεις τις οποίες θα τελούν, ιδιαίτερα δεν το μεγάλο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας που αξιωθήκαμε και εμείς σήμερα να τελέσουμε, με το βλέμμα εκείνο που θα τους κάνει να στέκονται με φόβο Θεού μπροστά σε αυτό. Να βλέπουν τη Θεία Λειτουργία σαν να είναι η μοναδική λειτουργία που θα κάνουν στη ζωή τους, η πρώτη και η τελευταία. Τότε θα είναι βέβαιοι πως εμπνεόμενοι από αυτό το φόβο, με ταπείνωση που θα διακονούν το Ιερό Θυσιαστήριο και κατά προέκταση τις ψυχές των ανθρώπων που θα τους προσεγγίζουν για να ζητήσουν τη βοήθειά τους. Η μέρα σήμερα επιβάλλει να μην πω πολλά. Αφήνω την παρουσία του Αγίου Ανθίμου, τα ψάλματα της Εκκλησίας μας και τα μυστήρια τα οποία τελέστησαν να μιλήσουν στις καρδιές σας. Απλώς τελειώνοντας θα ήθελα από καρδιά να ευχαριστήσω όλους εσάς που ανταποκριθήκατε σήμερα στο κάλεσμα της τοπικής Εκκλησίας, μια και η γιορτή του Επισκόπου είναι γιορτή όλης της Μητροπόλεως, και και παρευρεθήκατε στις δύο χειροτονίες και συμπροσευχηθήκατε για τη στερέωση των νέων κοινών. Και βεβαίως να ευχαριστήσω τους γονείς και του πατρός Βασιλείου και του πατρός Κωνσταντίνου, που τους αξίωσε ο Θεός να δώσουν τα παιδιά τους στην Εκκλησία και που δεν έφεραν προσκόμματα σε αυτά, αλλά με όλη την καρδιά τους τα παρέδωσαν στη χάρη του Θεού. Να ευχαριστήσω επίσης τους ψάλτες μας, την χοροδία μας και όλους τους αδελφούς κληρικούς που έδωσαν το παρόν του σήμερα στη Θεία Λειτουργία. Κυρίως όμως θα ήθελα να ευχαριστήσω τον όμορο αδελφό, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λάμπρος, Συμπρίτου και Σπαγγέα, κύριο Ειρηναίο, ο οποίος μοιράστηκε σήμερα την χάρη της Θείας Λειτουργίας και την χαρά της ονομαστικής μας εορτής. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και ευλογημένα. Το αντίδωρο θα το μοιράσει ο πατήρ Βασίλειος για να σας δοθεί ευκαιρία να του ευχηθείτε. Και δίπλα του θα στέκεται και ο διάκονος
Βάρας, λίγο πιο πέρα, φέτος εκεί θα γίνει η δεξίωση μια και όπως θα παρατηρήσατε γίνονται